Αυτό είναι το θέμα για το οποίο σας έλεγα. Η εκπομπή έχει στη διάθεσή της ένα βίντεο ντοκουμέντο. Ένας ηλικιωμένος ετών 86, εδώ και αρκετό καιρό, ζούσε σε ένα μπαλκόνι μιας καλής συνοικίας των Αθηνών. Έτρωγε εκεί, κοιμόταν εκεί κάτω χωρίς στρώμα. Τον έπλαινε η γυναίκα που ισχυρίζεται ότι είναι σύζυγός του, κατά πολύ νεότερη του, πολλά χρόνια νεότερη του. Τον έπλαινε με το λάστιχο. Τον έπλαινε με το λάστιχο, θα τα δείτε όλα στο βίντεο. Του έβαζε φαγητό η κατά πολύ νεότερη γυναίκα, μια ξανθιά γυναίκα που ισχυρίζεται ότι είναι σύζυγός του, σε ένα ταψί όπως βάζουμε στα σκυλιά. Του το έβαζε το πιάτο κάτω στα πλακάκια να το φάει. Η γειτόνισσα έβγαινε και έτρεμε τις νύχτες. Κάποια στιγμή έμενε ασάλευτος στις γωνίες. Έτρεμε από το κρύο, σκεπασμένος με μια πετσέτα. Η γειτόνισσα ανησυχούσε περισσότερο από τη γυναίκα που έμενε μαζί του. Έτρεμε γιατί μια νύχτα τον είδε ασάλευτο. Φοβήθηκε η γειτόνισσα ότι έφυγε από τη ζωή. Αυτά που βλέπετε δεν είναι μόνο εικόνες. Υπάρχει βίντεο. Η κατά πολύ νεότερη γυναίκα του 86χρονου έβγαινε έξω και σκούπιζε το μπαλκόνι. Το σουγκάριζε γύρω από το πεσμένο στα πλακάκια σώμα του. Ευτυχώς όμως υπάρχουν άνθρωποι και ευτυχώς υπάρχει γραμμή ζωής, την οποία πρέπει όλοι να στηρίξουμε. Η γραμμή ζωής είναι στην ουσία τι? Όπως είναι το χαμόγελο του παιδιού για τα παιδάκια, υπάρχει και η γραμμή ζωής για την τρίτη ηλικία. Έγινε η καταγγελία, παρενέβη. Ο άνθρωπος σώθηκε, είχε και κάταγμα στη λεκάνη. Αυτή εδώ πέρα είναι η γυναίκα, μια ξανθιά γυναίκα που ισχυρίζεται ότι είναι σύζυγός του. Ο άνθρωπος μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο, είχε και σπασμένη λεκάνη, σπασμένο ισχύο, το συνειδητοποιείτε. Και ο άνθρωπος έχει γεροντική άνοια. Δεν μπορούσε να αντιδράσει. Αν ήταν σκυλί, θα ζούσε σε πολύ καλύτερες συνθήκες. Σε λίγο θα πούμε περισσότερα. Αγαπημένοι φίλοι, θέλω την προσοχή σας. Δώστε πίσω την εικόνα, γιατί θέλω να πάω στο LED για να δούμε την εικόνα και να πασάρω από εκεί το βίντεο. Δώστε λίγο την εικόνα πίσω. Το θέμα αυτό μας έχει συγκλονίσει. Όταν είδαμε αυτό το βίντεο ντοκουμέντο δεν μπορούσαμε να πιστέψουμε στα μάτια μας. Η εικόνα μιλάει από μόνη της. Ένας άντρας σε συνοικία της Αθήνας εκτελείστε αυτό. Δεν υπάρχει λόγος να πούμε σε ποια, γιατί θέλουμε να προασπίσουμε, να διατηρήσουμε την ανωνυμία του παππού που κακοποιείτο. Σε μία συνοικία της Αθήνας από τις λεγόμενες μεσοαστικές συνοικίες. Όχι τις υποβαθμισμένες. Όχι τις υποβαθμισμένες. Σε καλή συνοικία που μένει η μεσοαστική τάξη των Αθηνών. Και είναι μεσοαστική συνοικία γιατί ο παππούς αυτός, επειδή ήταν συνταξιούχος του ΝΑΤ και έπαιρνε 2.000 ευρώ σύνταξη, θα μπορούσε να μένει με πλήρη αξιοπρέπεια. Ο άνθρωπος αυτός, σύμφωνα με καταγγελία στη γραμμή ζωής που θα είναι σε λίγο κοντά μας, τη γραμμή ζωής στο φύλακα άγγελο των ηλικιωμένων, και σε λίγο θα σας δώσουμε και τώρα παρακαλώ τα τηλέφωνα για να στηρίξετε τη γραμμή ζωής, να βοηθήσετε τη γραμμή ζωής γιατί δίνει μεγάλη μάχη και δεν τη βοηθάει κανείς. Θέλω εσείς οι πολίτες να τη στηρίξετε. Δώστε τα τηλέφωνα για να πάρουν οι πολίτες να στηρίξουν τη γραμμή ζωής. Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι αυτός ο ηλικιωμένος άνθρωπος 86 ετών έμενε στο μπαλκόνι, κοιμόταν στο μπαλκόνι. Η σύζυγός του κατά δήλωση της ιδείας ήταν μέσα στο σπίτι. Του πέταγε ένα πιάτο φαγητό στο πάτωμα. Σαν να είναι σκυλί. Ούτε σκυλί. Τον έπλαινε με το λάστιχο έξω στο κλείο. Σκεπαζόταν με μια κουβέρτα. Σκεπαζόταν με μια πετσέτα. Δεν είχε ούτε μαξιλάρια προς κεφάλι. Ένα πλαστικό μπουκάλι από τα σκουπίδια έπαιρνε για προς κεφάλι. Ο συνταξιούχος με την παχυλή σύνταξη που πάσχει από γεροντική άνοια.
Έβγαινε έξω η γυναίκα του, θα τη δείτε, κατά δήλωση της ιδείας γυναίκα του. Αυτά είπε στους αστυνομικούς δηλαδή που την κάλεσαν για κατάθεση και σκούπιζε το πάτωμα γύρω από τον ηλικιωμένο. Γιατί φοβόταν τις ακαθαρσίες. Μήπως του έχει πέσει λίγο φαγητό και λερώσει το μπαλκόνι. Θέλω να δούμε το θέμα και με αφορμή αυτό το θέμα έχουμε να πούμε πολλά. Πόσοι βασανίζονται πίσω από τις κλειστές πόρτες των σπιτιών. Υπάρχει κενό στο νόμο. Λειτουργούν οι υπηρεσίες. Δείτε το βίντεο. Εικόνες απόλυτης ντροπής. Ένα απάνθρωπο βασανιστήριο με πρωταγωνιστή έναν ηλικιωμένο άντρα και μια ξανθιά 55άρα γυναίκα που δηλώνει σύζυγός του. Ένα αδιανόητο σκηνικό φρίκης στημένο στο μπαλκόνι ενός διαμερίσματος σε συνοικία της Αθήνας. Ένα βίντεο ντοκουμέντο που ξεπερνά και την πιο νοσηρή φαντασία. Ο άντρας που βλέπετε είναι 86 ετών. Ξαπλωμένος στο πάτωμα στο μπαλκόνι ενός διαμερίσματος σε συνοικία της Αθήνας, έχει δίπλα του αφημένο στα πλακάκια ένα πιάτο με κάτι που μοιάζει με φαγητό. Λίγο αργότερα μια αρκετά νεότερη γυναίκα, η οποία δηλώνει σύζυγός του, τα τελευταία 6 χρόνια βγαίνει έξω, σκουπίζει δίπλα του, περνάει σχεδόν από πάνω του λες και δεν βρίσκεται ξαπλωμένος εκεί ένας άνθρωπος, ο δικός της άνθρωπος. Αυτές τις εικόνες έβλεπαν καθημερινά οι γείτονες του ηλικιωμένου, ο οποίος, όπως λένε, τον τελευταίο 1,5 χρόνο έτρωγε, κοιμόταν, έκανε μπάνιο και γενικώς ζούσε κλεισμένος έξω από το σπίτι στη βεράντα του διαμερίσματος. Εγώ τον βλέπω από το καλοκαίρι. Από τους γνωστούς μου που μένουν εδώ πέρα στη γειτονιά, ξέρω τουλάχιστον ότι είναι πάνω από 1,5 χρόνο στη βεράντα. Κάτω στη γωνία με μια πάνα, χειμώνα καλοκαίρι, με μια μπλούζα κοντομάνικη μόνο τις μέρες που ήταν κρύα, δηλαδή κρύες μέρες. Η νεαρή γειτόνισσα μιλά στην εκπομπή περιγράφοντας ανατριχιαστικές λεπτομέρειες για τα όσα υποστηρίζει ότι είδε να υπομένει ο ηλικιωμένος άνδρας στα χέρια της ξανθιάς γυναίκας. Άλλο δηλαδή που το είχα ακούσει από τη φίλη μου και άλλα όταν το είδα μόνη μου. Ήταν συνέχεια κάτω στο πάτωμα, δεν κουνιόταν από εκεί, διαμαρτυρόταν για κρύο, για δίψα, για πείνα και ζητούσε βοήθεια όταν η κυρία αυτή δεν ήταν μπροστά του. Οι εικόνες μιλούν από μόνες τους και συγκλονίζουν. Ο 86χρονος είναι εξαπλωμένος και γυμνός στη γωνία του μπαλκονιού. Εκείνη που στέκεται κάτω από την τέντα κρατά το λάστιχο και από μακριά ρίχνει νερό για να πλύνει το μπαλκόνι. Το κρύο νερό πλημμυρίζει όλο το πάτωμα και φυσικά φτάνει στο γυμνό σώμα του γέροντα. Εκείνη σκουπίζει τα νερά γύρω του, όπως όλα δείχνουν, αδιαφορώντας για το κρύο. Ο ηλικιωμένος άντρας της φωνάζει να σταματήσει. Οι φωνές του ακούγονται στη γειτονιά. Ούτως ή άλλως με τον ίδιο τρόπο, λένε οι γείτονες, δεν έπλαινε μόνο τον μπαλκόνι της αλλά και τον ίδιο τον ηλικιωμένο. Τον έπλυνε με το λάστιχο από τη βεράντα κατευθείαν με το κρύο νερό και αυτός μάλλον κρύωνε, πονούσε. Και ζήταγε βοήθεια. Έβριζε τη συγκεκριμένη, ζήταγε βοήθεια από τους διπλανούς και μετά του λέει, ας πούμε, βάλε την πάνα και ο παππούς δεν μπορούσε να του βάλει την πάνα, γλιστρούσε και αυτή τη στιγμή δηλαδή ήταν μια είδος κακοποίηση για μένα, δεν μπορούσα δηλαδή να το αντέξω αυτό. Αφού η ξανθιά γυναίκα τελειώνει με την καθαριότητα, μπαίνει στο σπίτι και επιστρέφει φορώντας γάντια μιας χρήσης και κρατώντας μια πάνα. Τη φορά βιαστικά στα πόδια του ηλικιωμένου που εξακολουθεί να είναι γυμνός, ξαπλωμένος στο βρεγμένο πάτωμα και τον αφήνει να την ανεβάσει μόνος του. Ο άντρας, ο οποίος ακόμα κρυώνει από το παγωμένο νερό, τυλίγεται με μια κίτρινη πετσέτα.
Οι απάνθρωπες συνθήκες κάτω από τις οποίες ζούσε εδώ και μήνες ο 86χρονος άντρας φαίνεται ότι ήταν κοινό μυστικό στη γειτονιά της Αθήνας. Από τη γνωστή μου δηλαδή που μένει εδώ κοντά, είχα ακούσει αρκετά. Και χτυπήματα και κακοποίηση και φωνές και ο παππούς ας πούμε να ζητήσει βοήθεια επί μισή ώρα και κανένας να μην βοηθήσει, να βγουν στα μπαλκόνια να δουν, να παρατηρούν. Η γειτονιά έλεγε ότι κοιμάται στο μπαλκόνι, ότι τον κακομεταχειρίζονται, αλλά εμείς ό,τι ακούμε λέμε. Δεν το ξέρουμε από το ίδιο. Το είχατε δει ποτέ αυτό? Όχι, δεν το είχαμε δει. Ξέρετε αν είχε προβλήματα? Κατάκητος πρέπει να ήταν, δεν ξέρω τι προβλήματα είχε. Με ποιον έμενε? Δεν ξέρω καθόλου. Τη μία έλεγε ότι είναι γυναίκα, την άλλη ότι είναι αδερφή του, αλλά δεν ξέρουμε. Τελικά στις 18 του μήνα το μαρτύριο του γέροντα έλαβε τέλος. Με εντολή εισαγγελέα, ο 86χρονος μεταφέρθηκε σε δημόσιο νοσοκομείο, όπου διαπιστώθηκε και ιατρικά η κακοποίησή του. Σύμφωνα με τους γιατρούς που τον φρόντισαν, ο 86χρονος έχει εδώ και μέρες ένα κάταγμα στο ισχύο, αλλά και θλάσσεις στα πλευρά. Σύμφωνα με πληροφορίες, η ξανθιά γυναίκα που κλήθηκε από την αστυνομία να δώσει εξηγήσεις ισχυρίστηκε πως η υγεία του συζύγου της εδώ και ένα χρόνο έχει επιδεινωθεί και πως εκείνος είναι που την έβριζε, την κακοποιούσε και την παραμελούσε. Μάλιστα, όπως υποστήριξε, επειδή ο ηλικιωμένος σύζυγός της πετούσε κάτω το φαγητό του, εκείνη αναγκαζόταν να του δίνει το δικό της, με αποτέλεσμα να μένει νηστική. Ο ίδιος ήθελε να μένει στο μπαλκόνι, είπε η γυναίκα στους εμβρόντιτους αστυνομικούς, σχολιάζοντας ότι της ήταν αδύνατο να το σηκώσει από το πάτωμα. Σας πω ότι έχει κατακλειστεί το τηλεφωνικό κέντρο του από τηλέφωνα διαμαρτυρίας για τις σοκαριστικές εικόνες που παρακολουθήσαμε νωρίτερα. Γιατί ούτε κι εμείς όταν είδαμε αυτό το βίντεο, αυτό το ντοκουμέντο, δεν μπορούσαμε να πιστέψουμε αυτό που βλέπαμε. Ότι σε κεντρικό σημείο της Αθήνας, σε ένα μπαλκόνι, σε μια συνοικία γεμάτη πολυκατοικίες, ένας 86χρονος άνδρας θα ζούσε, πιο κοσταλέξη, θα ζούσε πεταμένος, ανήμπορος, τραυματισμένος, με σπασμένο ισχύο, κακοποιημένος, σαν ένα πεταμένο σκυλί έξω στο μπαλκόνι. Θέλω να πω ότι επειδή πάντα υπάρχουν άνθρωποι, δεν έχουμε αποξενωθεί τελείως. Μία γειτόνισσα, η οποία είχε κάνει πολλές καταγγελίες, αλλά δεν σταμάτησε να ενδιαφέρεται. Αυτό μην ανησυχείτε, δεν έπεσε πυροβολισμός, κάποια από τη ζέστη, κάποιος προβολέας έσκασε. Λοιπόν, θέλω να σας πω λοιπόν ότι η γυναίκα αυτή δεν σταμάτησε να ενδιαφέρεται για το συνάνθρωπό της. Έπαιρνε στο Δήμο, έκανε καταγγελίες, προσπαθούσε να τον σώσει. Επί 1,5 χρόνο. Επί 1,5 χρόνο. Και ευτυχώς η γυναίκα αυτή κάποια στιγμή πήρε στη γραμμή ζωής. Ο κύριος Γεράσιμος Κουρούκλης είναι κοντά μας. Καλώς ήρθατε. Η γραμμή ζωής, η οποία ενέργησε και βοήθησε επιτέλους. Έσωσε τον άνθρωπο αυτόν. Είναι κοντά μας η Αγγελική Κεφαλά, κοινωνιολόγος. Καλώς ήρθατε. Ο Κωνσταντίνος Προύσκας, γεροντολόγος. Ευχαριστούμε που είστε εδώ. Η Ελένη Κοτέ που έχει κάνει το ρεπορτάζ. Ελένη μου. Και 1,5 χρόνο τώρα, Ελένη, προσπαθούσε η γυναίκα αυτή να βρει άκρη. Έβλεπαν αυτό το απάνθρωπο θέαμα καθημερινά, νύχτα μέρα. Ο ηλικιωμένος βρισκόταν στο μπαλκόνι του σπιτιού, είχαν ειδοποιήσει διάφορες κοινωνικές υπηρεσίες, δεν πήγε κάποιος, δεν ενδιαφέρθηκε κάποιος από τις καταγγελίες που έκαναν οι γείτονες. Τελικά, μετά από πάρα πολύ ψάξιμο, η κυρία αυτή ενημερώθηκε ότι στη γραμμή ζωής μπορεί να βρει ανταπόκριση. Κύριε και πήρε τηλέφωνο. Θα την δούμε, θα την ακούσουμε σε λίγο. Θα ήθελα να της τηλεφωνήσουμε να την ακούσουμε.
Κύριε Κουρούκλη, δεχτήκατε αυτό το τηλεφώνημα. Τι έγινε μετά, πώς ενεργήσατε, πώς σώσατε αυτόν τον άνθρωπο? Αυτό ήταν ένα τηλεφώνημα μέσα από τα πολλά που κάθε μέρα δεχόμαστε. Συνήθως οι καταγγελίες, οι γραπτές που έχουμε, είναι 5 με 6 την ημέρα. Κατά μέσον όρο. Τηλεφωνήματα είναι πολύ παραπάνω. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να ζητήσουμε από τον πολίτη που μας καταγγέλει τηλεφωνικά και προφορικά να μας στείλει εγγράφος αυτά που λέει. Πιστοποιώντας ταυτόχρονα επάνω σε αυτό το έγγραφο τα στοιχεία του. Όταν λέμε τα στοιχεία του, ό,τι στοιχεία μπορεί να περιλαμβάνονται σε μια υπεύθυνη δήλωση. Δηλαδή, για να ξέρουμε ότι η καταγγελία είναι αληθινή, πραγματική και από έναν άνθρωπο ο οποίος υφίσταται. Μάλιστα. Άρα, εγγράφος πρέπει να στείλει κάποια επιστολή, πρέπει να στείλει κάποιο mail. Μπορεί να είναι σε ένα mail, στο κείμενο ενός mail, όπου από κάτω θα μας δίνει τα στοιχεία του όλα, τον ονοματεπώνυμο, πατέρα, μητέρα, ό,τι γράφει μια υπεύθυνη δήλωση. Και σας έστειλε η κοπέλα που είδαμε, η γειτόνισσα, σας έστειλε μια υπεύθυνη δήλωση του νόμου 105 για αυτά τα οποία συνέβαιναν εκεί στο σπίτι. θεωρημένη την υπογραφή της από την αστυνομία, οπότε εμείς τη θεωρούμε πλέον έγκυρο έγγραφο. Αφού λοιπόν ελέγξαμε, όχι σε πολύ μεγάλο βάθος, αλλά με τα στοιχεία τα οποία μας είναι επαρκή, ελέγξαμε το περιστατικό και στη συνέχεια το προωθήσαμε με ένα έγγραφο προς τον εισαγγελέα, ζητώντας από τον εισαγγελέα να ενεργήσει προκειμένου ο άνθρωπος να διακομιστεί, να ελεγχθεί και στη συνέχεια να αναλάβει η αστυνομία την έρευνα για τα περαιτέρω, εάν πρόκειται για κακοποίηση του ηλικιωμένου αυτού. Πράγματι λοιπόν στις 19 του μηνός ο ηλικιωμένος μεταφέρθηκε από ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ και συνοδεία της αστυνομίας, μεταφέρθηκε σε νοσοκομείο κατάλληλο. Ο άνθρωπος αυτός ήταν παντρεμένος, αυτή τη γυναίκα? Ο άνθρωπος αυτός ήταν παντρεμένος, σε ηλικία 79 χρονών το 2009 έχασε τη γυναίκα του, πέθανε η γυναίκα του, και ένα χρόνο αργότερα παντρεύτηκε τη σημερινή του σύζυγο, η οποία είναι και η κυρία η οποία φαίνεται. Πόσο μικρότερη του είναι η συγκεκριμένη? Κοιτάξτε, εδώ μιλάμε για έναν έρωτα μεγάλο, μεταξύ ενός 80χρονου, 80 και βάλε, με μία 40άρα. Ενός ανθρώπου ο οποίος έχει το 2010 τέλος πάντων, είχε μία συνταξούλα των περίπου 2.000 ευρώ. 2.000 ευρώ από τον άτη σύνταξη του ανθρώπου. Με το θάνατο της γυναίκας του πούλησε ένα σπίτι 250.000 ευρώ. Δεν ξέρουμε τι άλλα μπορεί να έχει, αυτά είναι έρευνα του εισαγγελέα πλέον, τι άλλα χρήματα μπορεί να είχε σε τραπεζικούς λογαριασμούς της Ελλάδας και του εξωτερικού. Ο άνθρωπος είναι ναυτικός. Ο άνθρωπος, συγγνώμη, με το που παντρεύεται την 40χρονη, πουλάει το σπίτι του. Με το που παντρεύεται τη 40χρονη. Και τα λεφτά πάπαλα. Κοιτάξτε, εδώ μιλάμε για περιπτώσεις που δεν είναι η μοναδική. Μην σας φαίνεται πολύ παράξενο και σας καταλαβαίνω, αλλά δεν είναι η μοναδική περίπτωση. Είναι πάμπολες περιπτώσεις που περιουσίες αλλάζουν χέρια σε μία νύχτα. Από το 2006 που συστάθηκε αυτός... Είναι Ελληνίδα. Είναι Ελληνίδα. Από το 2006 που συστάθηκε αυτός ο οργανισμός, εκτός από το γεγονός ότι προσπαθούμε να δώσουμε στην κοινωνία να καταλάβει ότι υπάρχει και τρίτη ηλικία και τέταρτη ηλικία, προσπαθούμε να τους πούμε ότι αυτοί οι άνθρωποι χρειάζονται βοήθεια. Θέλω να βάλουμε μια άνω τελεία. Θα σας δώσω αμέσως το λόγο, γιατί έχουμε πολύ σημαντικά πράγματα να πούμε. Αλλά είναι η κυρία που σας τηλεφώνησε, είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή, η γειτόνισσα. Και θέλω να της δώσω συγχαρητήρια, γιατί η γυναίκα έδειξε μεγαλύτερη ευαισθησία από κάθε άλλον στη γειτονιά. Γιατί ξέρετε, άμα πάρεις μια φορά σε μια δημόσια υπηρεσία, παίρνεις να το καταγγείλεις στην αστυνομία, παίρνεις να το καταγγείλεις στο Δήμο και δεν ασχοληθούν, οι άνθρωποι απογοητεύονται κάποιες φορές. Σταματάνε κάποιες. Λένε πήρα, ξαναπήρα, δεν έρχονται. Η γυναίκα επί 1,5 χρόνο επέμενε να σώσει τον συμπολίτη της, τον γείτονά της. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Συγχαρητήρια δηλαδή που ασχολήσαμε με το θέμα το συγκεκριμένο και ευχαριστώ δηλαδή που βρίσκομαι κοντά σας για να σας βοηθήσω. Θέλετε να μας πείτε τι βλέπατε εσείς να συμβαίνει εκεί στη γειτονιά σας, στο μπαλκόνι αυτό? Γιατί εμείς έχουμε στα χέρια μας αυτό το βίντεο ντοκουμέντο, αλλά φαντάζομαι εσείς για να προσπαθείτε 1,5 χρόνο πρέπει να είδατε απίστευτα πράγματα να συμβαίνουν. Σίγουρα, εγώ κανονικά δεν μένω στη γειτονιά, είμαι λίγο παραπέρα. Απλά έτυχε να πάω κάποια στιγμή σε μια γνωστή μου που μένει κοντά.
Στην αρχή δηλαδή είδα έναν ηλικιωμένο, ο οποίος καθόταν μόνιμα, βάσει 24 ώρες δηλαδή στη βεράντα, γυμνός. Εγώ δηλαδή το είδα καλοκαίρι. Ήταν γυμνός, μόνο με μια πάνα, ξαπλωμένο στο πάτωμα, με ένα πανί, σε πορτοκαλί χρώμα το θυμάμαι εγώ, το οποίο το είχε διπλώσει, μικρούλικο, και ακουμπούσε το κεφάλι του στο τσιμέντο. Μου έκανε πολύ εντύπωση βέβαια και ρώτησα για να μάθω παραπέρα. Έμαθα ότι η κυρία συγκεκριμένη είχε μετακομίσει στη γειτονιά περίπου 1,5 χρόνο πριν. Και από τη στιγμή που ήρθε στη γειτονιά, ο κύριος αυτός καθότανε μόνιμα στη βεράντα. Εκεί κοιμότανε παρόλο που δεν ήταν ανάπηρος τότε. Περπατούσε κανονικά, απλά ζητιάνευε στο μετρό της γειτονιάς. Ζητιάνευε στο μετρό, μιλάμε για έναν άνθρωπο που είχε 2.000 ευρώ σύνταξη. Ναι, ναι. Ζητιάνευε στο μετρό της γειτονιάς. Γιατί όπως λένε Τατιάνα οι γείτονες, αυτό που συμβαίνει ενδεχομένως είναι ότι ο άνθρωπος μπορεί να έχει κάποιο θέμα ψυχολογικό. Αυτό που λένε Τατιάνα οι γείτονες από την έρευνα που κάναμε είναι ότι ζητιάνευε γιατί τους έλεγε ότι η σύζυγός του δεν του δίνει χρήματα από τη σύνταξη. Έτσι. Ρωτάτε αν δεν είχε παιδιά αδέλφια. Θα τα μάθετε όλα σε λίγο, αλλά το ζήτημα είναι να καταλάβουμε πώς μπορεί να φτάσει η κατάσταση εκεί, να είμαστε ευαισθητοποιημένοι, να βοηθάμε τη γραμμή ζωής, γιατί η γραμμή ζωής κάνει ηρωικό έργο και οι άνθρωποι δεν είχαν ούτε τον νίκη να πληρώσουν και τα κτίρια τους, και θέλω να σας δώσω σε λίγο τα τηλέφωνα να βοηθήσουμε εμείς τουλάχιστον, οι πολίτες τουλάχιστον. Αλλά πείτε μας λοιπόν, τον βλέπατε εκεί στη γειτονιά σε αυτή την κατάσταση. Από ό,τι φάνηκε είχε και σπασμένο ισχύ, ο άνθρωπος ήταν κακοποιημένος. Τον άκουγαν στη γειτονιά και να φωνάζει εκεί στο μπαλκόνι που ήταν. Βέβαια. Πριν ο κύριος διαμαρτυρόταν έντονα. Περίπου μισή ώρα φώναζε, ζητούσε βοήθεια από την ίδια πρώτα και μετά από τους γείτονες. Το καλοκαίρι, ας πούμε, ζητούσε ένα μπουκάλι νερό ή ένα κομμάτι ψωμί. Διαμαρτυρόταν επειδή ζεσθενόταν και ήθελε δηλαδή κάτι να σκεπαστεί. Πολλές φορές η κυρία τον άφηνε εντελώς γυμνός χωρίς πάνα. Από εκεί και πέρα ο κύριος σερνότανε, δεν περπατούσε, σερνότανε και πήγαινε κοντά στην απλόστρα και έπαιρνε κάποιο ρούχο για να σκεπαστεί. Μόλις άκουγε, μάλλον, υποψιάζομαι δηλαδή, ότι μόλις άκουγε που η κυρία γύριζε στο σπίτι, πήγαινε και το άφηνε το ρούχο εκεί πέρα. Πολλές φορές, για το ίδιο λόγο δηλαδή, πρέπει να έχει φάει και ξύλο γι' αυτό. Επειδή έπαιρνε τα ρούχα από την απλόστρα. Εγώ η ίδια έχω δει, ας πούμε, που τον έπλαινε με το λάστιχο. Με συγχωρείτε, δηλαδή όλες οι ακατεξίες πετούσαν δεξιά-αριστερά. Του φώναζε να φύγει από το σιφόνι, γιατί εμπόδιζε τα βρώμικα νερά και τα υπολείμματα τα άλλα να φύγουν. Και μετά του πετούσε μια πάνα. Ο άνθρωπος πολλές φορές διαμαρτυρόταν, επειδή δεν μπορούσε, επειδή ήταν βρεγμένος, δεν μπορούσε να βάλει την πάνα και δεν μπορούσε να φύγει πιο πέρα. Δυστυχώς αυτή δεν άκουγε τίποτα, τον χτύπαγε. Πιο πριν μιλάμε, όχι τώρα τελευταία, γιατί τελευταία είχε χάσει τις δυνάμεις του άνθρωπος, αλλά πιο πριν τον χτυπούσε και με το σκουπόξυλο, τον έπλαινε κανονικότατα με το λάστιχο, με το νερό από τη βρύση κατευθείαν. Τον έβριζε, δεν του έδινε φαγητό. Πολλά τέτοια περιστατικά δηλαδή, τα οποία ήταν απάνθρωπα για μένα. Υπήρξε και στιγμή, εγώ στο βίντεο είδα ότι είχε για προσκεφάλι ένα άδειο μπουκάλι νερού. Αυτό ήταν τώρα στο τέλος. Πιο πριν εγώ είχα δει ένα κομμάτι ύφασμα, σε πορτοκαλί χρώμα κιόλας, το οποίο το είχε κάνει σαν το παλάμι, δηλαδή τόσο ήταν, και το έβαζε κάτω από το κεφάλι. Είναι αλήθεια ότι κάποιες... Ναι, πείτε μου. Κάποια στιγμή τον είδατε ένα πρωινό που κάνει και κρύο να είναι τελείως ακίνητος και φοβηθήκατε ότι είχε φύγει. Οι τελευταίες μέρες, ξεκινώντας από την προηγούμενη Δευτέρα που έκανε πολύ κρύο, ο άνθρωπος τέντωνε, μάζευε τα πόδια, τουρτούριζε εκεί στη γωνιά και ζητούσε μια κουβέρτα. Η κυρία συγκεκριμένη μίλαγε από μέσα, φώναζε ότι θα στη φέρω σε λίγο, αλλά όσο είδα εγώ, η κουβέρτα δεν έφτασε ποτέ.
είχε μαζευτεί στη γωνία και είχε κοιμηθεί τις προηγούμενες μέρες, Δευτέρα, Τρίτη, έξω μέσα στο κρύο. Αυτές τις μέρες όμως εγώ έκανα πάρα πολλά τηλεφωνήματα για να βρούμε μια λύση. Γιατί αν ήταν να δούμε τον άνθρωπο να αργοπεθαίνει στο μπαλκόνι, ποιος ο λόγος να παλέψουμε δηλαδή τόσο καιρό. Μάλλον ευαισθητοποιήθηκαν λίγο παραπέρα αυτές τις μέρες με το κρύο και με την κατάσταση του ανθρώπου. Και την Τετάρτη δηλαδή ειδοποιήθηκα ότι τον πήρανε, μετακίνησαν από εκεί. Μάλιστα. Συγχαρητήρια να σας πούμε. Ευχαριστώ και τη γραμμή ζωής βέβαια. Συγχαρητήρια. Εκτός από τη γραμμή ζωής που θα τα πούμε τώρα πολύ αναλυτικά, και η γραμμή ζωής για να λειτουργήσει χρειάζεται ανθρώπους σαν και εσάς, ευαισθητοποιημένους, να την ενημερώνουν. Εσείς μπήκατε σε διαδικασία, συμπληρώσετε επιστολή, πιστοποιήσατε την υπογραφή σας στο αστυνομικό τμήμα. Δεν τα κάνουν όλοι οι πολίτες αυτά για να βοηθήσουν τον πλησίον. Και μπράβο σας. Μπράβο σας πραγματικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ που το δείχνετε κιόλας. Γεια σας. Ρωτάει το κοινό λοιπόν, γιατί πολλές φορές λέει, παιδιά δεν είχε να τον φροντίσουν. Είχε παιδιά, είχε ένα γιο, έχει ένα γιο, ο οποίος όταν τον ενημερώσαμε έπεσε από τα σύννεφα. Ο ίδιος μας εξομολογήθηκε. Περιμένετε, μη βιάζεστε, να μάθετε πρώτα και μετά να κρίνετε. Ελάτε. Ο ίδιος λοιπόν μας εξομολογήθηκε ότι είχε να δει τον πατέρα του 5 χρόνια. Δηλαδή περίπου όσο καιρό ήταν παντρεμένος με την καινούργια του σύζυγο, την οποία παντρεύτηκε στα 80. 79 έχασε την προηγούμενη, 80 παντρεύτηκε την νέα, είναι η κυρία η οποία φαίνεται και στο βίντεο. Ο γιος αντέδρασε στο γάμο. Ο γιος αντέδρασε σαφέστατα σε αυτό το γάμο. Δεν μπορούσε να φανταστεί αυτή τη διαφορά ηλικίας και βέβαια το γεγονός ότι ο πατέρας του ξόδευε. Και όχι μόνο ξόδευε, αλλά και επέτρεπε να φεύγουν από το σπίτι πράγματα της μάνας του, δηλαδή της προηγούμενης γυναίκας, της χωρεμένης γυναίκας. Χρυσαφικά, γούνες κλπ. Ο ίδιος όμως αναγκάστηκε να κάνει πέρα και να πει, κοίταξε, η κατάληξή σου θα είναι αυτή, την οποία τη φωτογράφησε τότε. Εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα, είναι η δική σου βούληση και αποχωρώ και πάω με την δικιά μου την οικογένεια. Λογικό δεν είναι? Ήταν δηλαδή λογικό. Το παιδί μπορεί να επιβάλλει στον πατέρα του αυτό όμως το είπε, θα κάνει στη ζωή του. Αυτό όμως το είπε ο άνθρωπος εφόσον προηγούμενα δέχτηκε απειλές. Μάλιστα. Δέχτηκε απειλές για τη ζωή του, για την οικογένειά του, για την περιουσία του. Απειλές από ποιον? Το γεγονός ότι θα τον σκότωναν, θα του καίγαν το σπίτι κτλ. Αυτά νομίζω ότι τον έκαναν να κάνει πίσω και θα έκαναν και τον καθένα να κάνει πίσω. Έτσι. Τώρα είναι σε μια κατάσταση ο παππούς. Ο παππούς είναι σε μια ασφαλής. κατάσταση. Ο παππούς είναι στο νοσοκομείο βεβαίως. Κοιτάχτηκε καταρχήν οι σωματικές ανάγκες, διότι ήταν με θλάση με κάταγμα ισχύου, κάταγμα πλευρών. Διαγνώστηκε με κολπική μαρμαριγή. Διαγνώστηκε με λίμωξη του αναπνευστικού. Όταν πήγε στο νοσοκομείο ήταν εμφανώς παραμελημένος και αθυδατωμένος και βέβαια ήταν κάτω από μια ψυχολογική κατάσταση τέτοια που ήταν εμφανώς και είχε δεχτεί βία. Λοιπόν, θέλω να παρακαλέσω τώρα για το εξής. Η γραμμή ζωής, για να μην πω πολλά, είναι στην ουσία όπως είναι το χαμόγελο του παιδιού ή τα χωριά σως για τα παιδάκια, είναι για την τρίτη ηλικία. Πολύ συχνά την τρίτη ηλικία δεν τη σκεφτόμαστε. Ενώ για τα παιδάκια θα βοηθήσουμε, κάτι θα κάνουμε, έστω τα Χριστούγεννα, το Πάσχα, την τρίτη ηλικία δεν τη σκεφτόμαστε. Οι άνθρωποι εδώ τώρα που ενεργούν και βοηθούν τον πλησίον με αυτόν τον τρόπο και έσωσαν τον παππού του συγκεκριμένο και πολλούς άλλους ηλικιωμένους, δεν είχαν τον προηγούμενο μήνα να πληρώσουν τον νίκη... τα ενίκια για τα κτίρια τους. Έκαναν έρανο, μάζευαν ο ένας με τον άλλον. Υπάρχει ένας τρόπος να βοηθήσετε. Ποιος είναι αυτός? Εγώ θα σας δώσω έναν αριθμό που ανήκει στη γραμμή ζωής. Είναι το 901 14 056 40 ή να το πω πιο εύκολα 90 11 40 56 40. Σε αυτόν τον αριθμό αν πάρετε, αν τηλεφωνήσετε τώρα,
Οι χρεώσεις είναι πάνω γραμμένες. Θα χρεωθείτε αυτά τα χρήματα που βλέπετε. Δηλαδή, θα χρεωθείτε 3,69 λεπτά αν τηλεφωνήσετε από σταθερό τηλέφωνο. Αν πάρετε από το κινητό σας τηλέφωνο, θα χρεωθείτε 4,13 λεπτά. Θέλω να σας πω, ωστόσο, ότι αυτά τα χρήματα, εσείς που θα αποφασίσετε να τα προσφέρετε, εκτός από το συγκεκριμένο παππού, θα σώσουν εκατοντάδες άλλους ηλικιωμένους που κακοποιούνται, βασανίζονται ή έχουν ανάγκη. Είναι το 9011 40 56 40. Με αυτό το τηλεφώνημα θα τους βοηθήσετε, θα τους ενισχύσετε να συνεχίσουν. Οι άνθρωποι το παλεύουν στη γραμμή ζωής, αλλά είναι σε πολύ δύσκολη κατάσταση και αυτή. Μην νομίζετε, την εύκολες εποχές. Μην νομίζετε. Λοιπόν, τώρα, θα ήθελα να πούμε, Ελένη, διότι είδαμε τις εικόνες, θέλω να επαναλάβουμε τι υποστήριξε αυτή η γυναίκα και μετά θα δώσω το λόγο στην κυρία Κεφαλά και τον κύριο Προύσκα. Στις 19 Δεκάτου, λοιπόν, πήγε το περιπολικό μαζί με το ΕΚΑΒ για να παραλάβει τον 86χρονο από το σπίτι του. Χτύπησαν το κουδούνι, τους άνοιξε η 52χρονη σύζυγος του ηλικιωμένου. Τους είπε στην αρχή ότι ο ηλικιωμένος θέλει μόνος του και κάθεται στο μπαλκόνι, δεν τον βγάζω εγώ στο μπαλκόνι. Και όταν την κάλεσαν λοιπόν για κατάθεση στο αστυνομικό τμήμα, είπε πάρα πολλά πράγματα, εξωφρενικά για μας που τα ακούμε απ' έξω, ότι είναι 6 χρόνια παντρεμένοι, ο ίδιος ήταν καλά όντως όταν παντρεύτηκαν, αλλά τον τελευταίο χρόνο δεν ήταν καλά στην υγεία του και η υγεία του είχε χειροτερέψει. Την έβριζε ο 86χρονος την σύζυγο, την κακοποιούσε, ένας άνθρωπος κατάκητος, πώς κακοποιούσε την... σύμφωνα με τους ισχυρισμούς της. Ισχυρίστηκε η ίδια στους αστυνομικούς. Βέβαια δεν ήξερε ότι υπάρχει το βίντεο. Όταν τα έλεγε αυτά η συγκεκριμένη κυρία, δεν γνώριζε ότι υπήρχε ένα βίντεο ντοκουμέντο κάπου. Έτσι. Έλεγε λοιπόν ότι έκανε την ανάγκη του ηλικιωμένος παντού σε όλο το σπίτι, δεν μπορούσε να το βάλει την μπάνα και η μπάνα δεν κρατάει πολλά πράγματα και γενικά δεν μπορούσε να το φροντίσει. Του πήγαινε το φαγητό στο πιατάκι που βλέπαμε, ο ηλικιωμένος δεν το έτρωγε, το πέταγε και αναγκαζόταν να δίνει και το δικό της το φαγητό και η ίδια να μένει νηστική. Ωραία, δεν πάει να πνιγεί λόγω. Ο κόσμος έχει ενοχληθεί και είναι λογικό, είναι εξοργιστικό το βίντεο. Και έλεγε λοιπόν ότι μόνος του ο ηλικιωμένος δεν τον ανάγκαζε να μένει στο μπαλκόνι, μόνος του ήθελε. Και αυτό βέβαια υπήρχε και φόβος στον ηλικιωμένο, γιατί όταν πήγαμε να κάνουμε ένα ρεπορτάζ στη γειτονιά στην αρχή, που αντιδρούσαν όλοι οι γείτονες και φώναζαν γιατί φέρες έτσι στον ηλικιωμένο, η κυρία έλεγε μην ανακατεύεστε. Και το ίδιο επαναλάμβανε και ο ηλικιωμένος. Όταν έφευγε όμως η σύζυγος από το σπίτι, ζήταγε βοήθεια, λένε. Φοβόταν. Προφανώς ζήταγε βοήθεια, ζήταγε νερό, έλεγε χριστιανοί φέρτε μου κάτι να φάω, κάτι να σκεπαστώ. Θέλω να δώσω το λόγο στον κύριο Προύσκα να πει δύο λόγια. Σαφέστατα ο κύριος πάσχει από κάποια διαταραχή της, γνωστική διαταραχή, ίσως κάποια μορφή άνοιας. Σαφέστατα το περιστατικό είναι ένα εγκληματικό περιστατικό. Δεν ξέρω αν η κυρία είναι απλά μια κοινή εγκληματίας, αν είναι και η κοινή άρρωστη. Είναι κάτι περίπλοκο. Μέσα σε αυτή τη δυστυχία του, ο άνθρωπος αυτός τεκμηριωμένα φαίνεται ότι κακοποιείται. Οπότε μπορούμε να πούμε ότι σώθηκε. Από εδώ και πέρα βρίσκεται στην προστασία, στο δίκτυο προστασίας της γραμμής ζωής. Η παγίδα εδώ, το κίνδυνος εδώ είναι να πάμε όλοι σπίτι μας και να κοιμηθούμε το βράδυ θεωρώντας ότι σώθηκε. Γιατί θα έχουμε ξεχάσει ή δεν θα ξέρουμε ότι αντίστοιχα περιστατικά υπάρχουν σε χιλιάδες σπίτια, δεν είναι εκτεθειμένοι στη βεράντα και δεν είναι απαραίτητα κακοποιημένοι. Η χώρα έχει 200.000 ανθρώπους με άνοια. Οι άνθρωποι αυτοί δεν εισπράττουν κανένα επίδομα. Οι φροντιστές τους, οι οικογενειακοί τους φροντιστές δεν παίρνουν κανένας είδους υποστήριξη, δεν έχουν τη δυνατότητα ούτε καν να εξαγοράσουν το χρόνο που φροντίζουν ως ασφαλιστικό χρόνο. Δεν να σταματήσουν τη δουλειά τους και να αγοράσουν εκείνη τα ένσημά τους για να μην χάσουν συντάξιμα έτη. Δεν έχουν πρόσβαση σε υπηρεσίες. Η χώρα έχει 11 κέντρα ημέρας για ανθρώπους με άνοια, τα οποία πόσους μπορούν να εξυπηρετήσουν τους 200.000, εκ των οποίων τα περισσότερα από αυτά είναι στην Αθήνα. Και
Εάν κάποιος είχε την πρόθεση, τη δυνατότητα να πληρώσει μία από τις εξειδικευμένες μονάδες που υπάρχουν, μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων που λειτουργούν νόμιμα, που εποπτεύονται από το Υπουργείο, πρέπει να σας πω ότι αυτές οι μονάδες επιβαρύνονται με 24% ΦΠΑ. Δηλαδή, το κράτος μας, η χώρα μας, έχει αναπτύξει ένα σύστημα πρόνοιας, το οποίο βασίζεται αποκλειστικά και μόνο στην οικογένεια. Δεν παρέχει δομές φιλοξενίας ηλικιωμένων ανθρώπων, δεν υπάρχουν κρατικές μονάδες. Να ρωτήσω κάτι, αν είσαι ένας ηλικιωμένος όπως ο συγκεκριμένος, πρέπει να μεταφερθεί σε ένα ειδικό κέντρο για να τον φροντίσουν. Πόσα χρήματα θα στοιχήσει αυτό στην οικογένειά του ή στον ίδιο αν έχει μια σύνταξη που μπορεί να Μπορώ να σας πω ότι θα στοιχήσει από 800 ευρώ έως 3.000. Ανάλογα με την εξειδίκευση, ανάλογα. Άρα, αν η σύνταξη του ηλικιωμένου είναι κάτω από 800 ευρώ. Δυστυχώς, αν είναι πώς κάτω από 800 ευρώ. Πώς ακριβώς θα επιβιώσει με γεροντική άνοια? Υπάρχουν και μη κερδοσκοπικές μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων, οι οποίες λειτουργούν από μη κερδοσκοπικά σωματεία, από την Εκκλησία. Τι εννοείται? Από μη κερδοσκοπικά σωματεία και την Εκκλησία. Το κράτος δεν έχει μονάδες. Δεν έχει μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων. Δεν έχει κρατικό. Δηλαδή, ένας ηλικιωμένος ο οποίος έχει μια σύνταξη 300 ευρώ. 380 ευρώ. Δεν μπορεί, θα πεθάνει αυτός ο άνθρωπος? Μπορεί δηλαδή να πάει σε ένα κέντρο μόνο κάποιος που έχει μια σύνταξη από 800 ευρώ και πάνω? Ο άλλος είναι καταδικασμένος να πεθάνει ή να τον σώσει η Εκκλησία δηλαδή? Θα σας πω ότι παλιότερα αυτοί οι άνθρωποι μπορούσαν να καταφύγουν ή να νοσηλευτούν σε μονάδες ψυχιατρικές όταν έπασχαν από άνοια, όπως στο ψυχιατρικό νοσοκομείο Αττικής, για παράδειγμα, το Δαφνί και το Δρομοκαΐτιο. Τώρα πλέον δεν μπορούν να φιλοξενηθούν εκεί. Γιατί ούτε με το πρόγραμμα, στο Δαφνί μπορεί να πάνε. Τώρα με το πρόγραμμα της απασυλλοποίησης δεν μπορούν να φιλοξενηθούν για μακρό διάστημα. Υπάρχουν κάποιες δομές από το Υπουργείο, οι μονάδες χρονίως πασχόντων, οι οποίες όμως εποπτεύονται και αυτές από την πρόνοια. Είναι κρατικές δομές, αλλά είναι γεμάτες. Είναι γεμάτες. Είναι σαν τους παιδικούς σταθμούς. Είναι δύο. Είναι σαν τους παιδικούς σταθμούς. Να κλείσουμε κανένα κανάλι να βοηθήσουμε και αυτές τις μονάδες. Φιλοξενούν ανθρώπους όλων των ηλικιών. Δηλαδή δεν μπορούν να φιλοξενήσουν μόνο ηλικιωμένους. Οι δομές για να φιλοξενηθεί ένας άνθρωπος που πάσχει από άνοια και δεν μπορεί να φροντιστεί στο σπίτι, γιατί είναι πολύ καλό να μιλάμε για τη φροντίδα στο σπίτι, αλλά η φροντίδα στο σπίτι δεν γεννιέται έτσι. Πρέπει να υποστηριχθεί η οικογένεια που φροντίζει, πρέπει να εκπαιδευτεί, πρέπει να έχει κάποιους επαγγελματίες υγείας κοντά της. Δεν υπάρχει αυτή η υποστήριξη. Εάν η οικογένεια επιλέξει να πάει σε μια μη κερδοσκοπική ή σε μια κερδοσκοπική μονάδα φροντίδας ηλικιωμένων, πρέπει να πληρώσει από την τσέπη της, πρέπει να διασφαλίσει η ίδια την ποιότητα, πρέπει να βεβαιωθεί ότι αυτή η μονάδα είναι νόμιμη και πρέπει να πληρώσει 24% ΦΠΑ. Πω. Κυρία Κεφαλά, κοινωνιολόγος είναι η κυρία Κεφαλά. Αρχικά θα ήθελα να αναφέρω ότι το περιστατικό το οποίο παρακολουθήσαμε ενέχει ουσιαστικά όλες τις εκφάνσεις της κακοποίησης, δηλαδή περιέχει σωματική κακοποίηση, περιέχει ψυχολογική και λεκτική βία, οικονομική εκμετάλλευση και παραμέληση. Δηλαδή ουσιαστικά αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι πολλές φορές οι μορφές συνυπάρχουν. Ένα άτομο όταν κακοποιείται δεν σημαίνει ότι βιώνει μόνο τη σωματική κακοποίηση, για παράδειγμα. Άρα προκύπτουν και πολλές ανάγκες και ιδιαίτερη διαχείριση στο πώς θα αντιμετωπιστεί ένα τέτοιο περιστατικό. Δυστυχώς θα ήθελα να αναφέρω ότι υπάρχει αυξητική τάση όσον αφορά την κακοποίηση, τουλάχιστον από τις κλήσεις που λαμβάνουμε. Λαμβάνετε περισσότερες κλήσεις πια, Το τελευταίο διάστημα υπάρχει μεγάλη άνοδος, θα έλεγα. Είναι ανησυχητικά πράγματι τα νούμερα. Επίσης, βέβαια, υπάρχει ένα μεγάλο ποσοστό ατόμων που φοβούνται ενδεχομένως, είτε πρόκειται για θύμα, είτε πρόκειται για άτομο, για μάρτυρα. Πάτε εκεί και μετά το θύμα φοβάται να σας μιλήσει, μη τυχόν φάει περισσότερο ξύλο δηλαδή. Φυσικά, ναι. Μήπως κακοποιηθεί ή το βλάψουν περισσότερο. Γιατί τα κακοποιημένα άτομα έχουν τέτοιο φόβο που καμιά φορά πάει εκεί η γραμμή ζωής, πάνε δηλαδή, όχι η γραμμή ζωής, οι αρμόδιες υπηρεσίες. Πηγαίνουν εκεί και φοβάται ο ηλικιωμένος να πει για την κακοποίηση. Τρέμει και δεν το ομολογεί. Συγγνώμη, να παρεύω εδώ να σας πω. Ναι, να σας πω ότι ένας άνθρωπος με άνοια μπορεί να μην μπορεί να το πει. Μπορεί να μην μπορεί να θυμηθεί την κακοποίηση ή μπορεί να μην μπορεί να την εξηγήσει, να μην μπορεί να την περιγράψει. Μάλιστα. Και η κακοποίηση, όπως είπε και η κυρία, είναι κάτι το οποίο συμβαίνει παντού. Μπορεί να συμβεί πάρα πολύ εύκολα. Μπορεί να συμβεί από τον τρόπο που μιλάς, από τον τρόπο που πιάνεις, από τον τρόπο που αφήνεις το πιάτο στο τραπέζι, από τον τρόπο που αλλάζεις την μπάνα.
μια γυναίκα με άνοια, για παράδειγμα, που τη αλλάζει την μπάνα και δεν την ενημερώνει, δεν τη λε τι πρόκειται να κάνει, μπορεί να βιώνει βιασμό. Ακόμα και σε μια πολύ απλή πράξη προσωπική υγιεινής. Θέλω να ξαναδώσω τα τηλέφωνά σας. Γιατί θέλω να σας πω ότι μέσα από αυτή την ιστορία ανακάλυψα λίγο καλύτερα, βαθύτερα την δουλειά σας. Και πρέπει να ομολογήσω ότι όντως όλοι εμείς και τα μέσα και ο κόσμος πάντα ασχολούμαστε με τα παιδιά. Και έχουμε βοηθήσει και στηρίξει και προβάλλει πολλές φορές έτσι, συλλόγους που βοηθούν παιδιά. Ποτέ δεν σκεφτόμαστε τους ηλικιωμένους και θέλω να προβάλλουμε ξανά τα νούμερα της γραμμής ζωής, γιατί με αυτό το τηλεφώνημα που μπορείτε να κάνετε τώρα μπορείτε πραγματικά να βοηθήσετε. Πολύ κιόλας. Είναι, να πω τη χρέωση, είναι 3,69 από σταθερό, 3 ευρώ και 69 και είναι και 4,13 από κινητό. Είναι πάρα πολλά χρήματα για τον κόσμο που υποφέρει αυτή τη στιγμή, πάρα πολλά χρήματα και αυτά τα 3,69. Πιστέψτε με όμως ότι είναι τεράστια η ανάγκη βοήθειας. Αξίζει τον κόπο, γιατί το παλεύουν μόνοι τους, γιατί η κυρία εκεί που ευαισθητοποιήθηκε και έκανε την καταγγελία 1,5 χρόνο είχε πάρει στις κοινωνικές υπηρεσίες του Δήμου, της περιοχής της. Είχε πάρει παντού και μόνο οι άνθρωποι εδώ βοήθησαν, να ξέρετε, έτσι, και έτρεξαν. Να κάνετε την ερώτησή σας, γιατί πρέπει να ολοκληρώσουμε. Να σας πω, εσείς σαν γραμμή ζωή πήγατε στο Υπουργείο Πρόνοιας και γυρέψατε κάποιο ποσό και σας το αρνήθηκε? Εμείς ως, σαν σύλλογος, δεν ξέρω πώς να το πω. Εμείς ως οργανισμός δεν θέλουμε να παίρνουμε τα χρήματα του δημοσίου. Γιατί όμως? Διότι... Δεν υπάρχει διότι δεν θέλουμε να πάρουμε λεφτά από το δημόσιο. Τη στιγμή που πάτε να κάνετε κάποιο καλό και να σώσετε κάποιες ψυχούλες. Αλλιώτικα θα ήμασταν δημόσια υπηρεσία. Που υποφέρουν, δεν πρέπει θα να ήμασταν κάνετε... δημόσια υπηρεσία και θα χορεύαμε στον ταμπρούλο που μας χτυπάνε. Θα είναι δημόσια Εμείς υπηρεσία λοιπόν και δεν θα λειτουργούσε. Αποφασίσαμε να μην θέλουμε τα λεφτά του δημοσίου, για να μπορούμε να κάνουμε σωστά τη δουλειά μας. Σωστά, συμφωνώ με αυτό που λέτε. Και χωρίς να μας έχουν με το δάχτυλο αλλά και τη να μας στιγμή δείχνουν που υπάρχει κάποια ανάγκη και πρέπει να σωθούν κάποιες ψυχούλες, κάποιοι γέροντες, δεν πρέπει να κάνετε κι εσείς μια υποχώρηση, να πάνε να πάρετε κάποιο ποσό, να κάνετε κι εσείς έστω όσο μπορείτε τώρα το 10% και μετά να βοηθήσει ο υπόλοιπος ο κόσμος. Δεν είναι κρατική υπηρεσία. Ο κόσμος έχει συγκινηθεί με την προσφορά σας και εγώ να σκεφτεί τρόπο να σας βοηθήσει. Σαν άτομο, αυτό νομίζω. Ότι η γραμμή ζωής είναι ο μοναδικός οργανισμός ο οποίος φροντίζει για τους ηλικιωμένους. Λοιπόν, θέλω κλείνοντας, ακούστε, θα βάλουμε μια ανωτελεία, δεν θα σταματήσουμε εδώ. Εγώ θέλω να σας ζητήσω να ξανάρθετε διότι θα ήθελα το βίντεο αυτό να σας το δώσουμε, να το δώσετε στην εισαγγελία και φαντάζομαι ότι πρέπει να γίνει μια έρευνα για τους ανθρώπους που είναι υπεύθυνοι για την κακοποίηση του ηλικιωμένου. Ποιοι είναι αυτοί, γιατί ο άνθρωπος αυτός ζούσε 1,5 χρόνο έτσι και φαντάζομαι ότι αυτοί που ευθύνονται γι' αυτό δεν θα μείνουν ατιμόρυτοι. Λοιπόν, το βίντεο αυτό είναι στη διάθεσή σας, να κατατεθεί στην εισαγγελία, και από εκεί και πέρα, επειδή θα έχει συνέχεια υπόθεση, εμείς θα είμαστε εδώ για να προβάλλουμε τη συνέχεια και να προβάλλουμε και τη συνέχεια του έργου σας. Θέλω όμως, κλείνοντας και αποχαιρετώντας σας, να δούμε ένα βιντεάκι που μας φέρατε. Ένα δικό σας βιντεάκι. Ήθελα να μιλήσω λίγο για τη γραμμή ζωής. Εγώ δεν είμαι μέλος της γραμμής ζωής, είμαι ένας από... Δεν θα προλάβω. Απλά εκπροσωπώ ένα φορέα που συνεργάζεται με τη γραμμή ζωής. Σας υπόσχομαι την επόμενη φορά που θα έρθετε, που δεν θα επικεντρωθούμε μόνο σε αυτή την υπόθεση, ότι θα τα πείτε. Συγχωρέστε με, γιατί έχω κι άλλο καλεσμένο μετά. Να κλείσουμε με το βίντεο. Τι έχεις να πεις? Είσαι υπεύθυνος για αυτό που έγινε. Νόμιζες ότι θα τη γλιτώσεις αυτή τη φορά, Έχεις καταλάβει σε τι θέση βρίσκεσαι? Δεν έχεις καταλάβει ότι έχεις γίνει ένα βάρος? Κοίτα πώς έγινες πάλι. Δεν σ' αντέχω πια. Αφού διαβάσαμε τους όρους του συμβολέου, τώρα μπορούμε να προχωρήσουμε στις υπογραφές για την ολοκλήρωση της μεταβιβάσεως σπιτιού. Υπέγραψε, μητέρα.
γιαγιά δεν θα έρθει? Η γιαγιά δεν μένει πια μαζί μας. Ο καιρός για τις επόμενες ημέρες... Η ζάχαρη, το σβήνω, παιδιά, δεν θα το αφήσω άλλο πάνω. Λιώνα, πες μέσα. Δεν θα σε μαζεύω συνέχεια από τους δρόμους. Το κατάλαβες αυτό? I have come to give myself up on account of I cannot fight.